Η δάφνη είναι πολυετές δέντρο ύψους έως 10 μέτρα, με σκουροπράσινα, σκληρά, δερματώδη φύλλα, σφαιρικούς, μαύρους καρπούς και μικρά κίτρινα άνθη σε ταξιανθεία. Τα άνθη βγαίνουν στις μασχάλες των φύλλων σε ομάδες ανά 4 έως 6, είναι εύωσμα, μικρά και πρασινοπά. Οι καρποί οοειδείς και ανώμαυροι ή γαλάζιοι σκούροι. Η ανθοφορία γίνεται από τον Μάρτιο έως τον Απρίλιο και η συγκομιδή των φύλλων κατά τη διάρκεια όλου του έτους. Η βοτανική ονομασία είναι Laurus nobilis. Η ελληνική ονομασία Λάουρος ο Ευγενής και Δάφνη του Απόλλωνος. Το φυτό είναι γνωστό και με άλλες ονομασίες ανάλογα με την περιοχή, όπως δάφνη, βάγια, δαφνουλιά, φυλάδα, βαλιά. Αν κάποιος έχει υπόψη του και άλλες ονομασίες, ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο θα είναι ευπρόσδεκτο. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι βιταμίνη Ε, αιθέριο έλαιο το οποίο περιέχει κινεόλη, γερανιόλη και λιναλόλη, τανίνες, φλαβονοειδή, σεσκυτερπενικές λακτώνες και αλκαλοειδή ισοκινολίνες. Τα μέρη του φυτού με δραστικές ουσίες είναι οι καρποί και τα φύλλα. Σε μορφή εγχήματος είναι αντιρρευματικό, αντισηπτικό, διουρητικό, εφιδρωτικό, σπασμολυτικό και εμειναγωγό. Λαμβάνεται από το στόμα για να ενισχύσει τη λειτουργία της πέψης για την αντιμετώπιση των κολικών, της δυσπεψίας, του μετεωρισμού, της ανορεξίας, της καταρροής, του βήχα και του κρυολογήματος. Εξωτερικά εφαρμόζεται για την θεραπεία των μολόπων, της πιτηρίδας, των διαστρεμμάτων, των ρευματισμών και του έρπιτα. Επίσης, χρησιμοποιείται για την καταπολέμηση των ψυρών και των ακάρεων στην κτηνιατρική. Το δαφνέλαιο δυναμώνει τα μαλλιά, τα βάφει μαύρα και σταματά την τριχόπτωση. Επίσης, πυκνώνει και τις βλεφαρίδες. Για εντριβές, διαστρέμματα και θλάσσεις, χρησιμοποιείται αληφή που φτιάχνεται με δαφνέλαιο και γλυκερίνη. Τα φύλλα θεωρούνται στιπτικά, αντιδιαρροϊκά, χολαγωγικά και υπατικά. Επίσης είναι υδρωτικά και εμειναγωγικά. Για να σταματήσει η αιμορραγία της μύτης, βάζετε τοπικά σκόνη από ξερά δαφνόφυλλα. Η δάφνη θεωρείται αποτελεσματικό αντισηπτικό. Το αιθέριο έλαιο της δάφνης καταπολεμάει την αεροφαγία, δηλαδή τη συγκέντρωση αερίων στο στομάχι και την κοιλιά. Είναι επίσης κατευναστικό και ανακουφιστικό σε πόνους από χρόνιους ρευματισμούς και αρθριτικά. Άλλωστε, το αφέψιμα των δαφνόφυλλων χρησιμοποιείται και σαν διαλυτικό των αλάτων του οργανισμού. Για τις αμοιβάδες φτιάχνετε αφέψιμα με τα φύλλα του φυτού. Βράζετε 3 φύλλα για κάθε φλιτζάνι νερό. Βράσιμο 3 λεπτά. Το αφέψιμα αυτό χρησιμεύει και σαν χωνευτικό αλλά και υπνοτικό. Πίνετε 1 φλιτζάνι μετά το δείπνο. Για τον πονόλαιμο και τις στοματικές μολύνσεις θα κάνετε γαργάρες φτιάχνοντας έγχημα βάζοντας 10 έως 20 γραμμάρια δαφνόφυλλα σε 1 λίτρο βραστό νερό. Εναλλακτικά, βράστε 5 φύλλα για κάθε φλιτζάνι νερό για 3 λεπτά και κάντε γαργάρες και πλύση στόματος σε πονόλαιμο ή στοματικές μολύνσεις. Κάντε κομπρέσες σε αποστήματα, νευραλγίες και στο μέτωπο αν υποφέρετε από ιγμωρίτιδα. Για την ιγμωρίτιδα, φίλος γιατρός προτείνει να αφήσετε την κομπρέσα στο μέτωπο όλη νύχτα για καλύτερα αποτελέσματα. Φτιάξτε αφέψιμα για να πίνετε 2-3 φλιτζάνια την ημέρα, βάζοντας μερικά φύλλα σε 1 φλιτζάνι βραστό νερό, που μετά από 10 λεπτά σουρώνετε. Για να φτιάξετε έγχημα, βάζετε 10 με 20 γραμμάρια δαφνόφυλλα σε 1 λίτρο βραστό νερό. Άρχισαν να σπρίζουν τα μαλλιά και να πέφτουν?
βράστε 150 γραμμάρια φρέσκα δαφνόφυλλα ή 80 γραμμάρια ξερά σε 6 λίτρα νερό και όταν κρυώσει λούζετε με αυτό το κεφάλι σας κάθε βράδυ για 2 εβδομάδες. Αν πρόκειται μόνο για τις λευκές τρίχες, χρησιμοποιήστε τους καρπούς της δάφνης ως εξής. Βράζετε 150 έως 300 σπόρους, ύστερα τους ξεφλουδίζετε και τους χτυπάτε σε ξύλινο γουδί με ανάλογο παρθένο ελαιόλαδο, το δουλεύετε μέχρι να γίνει αληφή και με αυτή αλήφετε τα μαλλιά το βράδυ πριν κοιμηθείτε. Αν θέλετε οπωσδήποτε να έχετε γερά μαύρα γυαλιστερά μαλλιά, κάντε αυτό που κάποτε έκαναν και μπορεί ακόμα να κάνουν σε χωριά της Κρήτης. Κοπανάνε δαφνοκούκουτσα και τα ρίχνουν σε αγουρόλαδο που το βάζουν στον ήλιο για 40 μέρες. Όταν θέλουν να το χρησιμοποιήσουν, σουρώνουν λίγο μέσα από λινό πανί και κάνουν εντριβή στις ρίζες των τριχών. Σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχουν παρενέργειες από τα δαφνοκούκουτσα. Το δαφνόλαδο το χρησιμοποιούσαν παλιά για επαλήψεις στο δέρμα των ζώων, για τις ψήρες και τα παράσιτα, αλλά και για να τονώνουν και να σκουραίνουν το χρώμα των τριχών του κεφαλιού και των βλεφαρίδων ανδρών και γυναικών. Για το σκοπό αυτό έβραζαν μαζί φύλλα δάφνης και καρυδιάς. Οι Βεδουίνοι βάζουν ένα φύλλο δάφνης στον καφέ τους για να τον αρωματίσουν και πολλοί χωρικοί μας βάζουν δαφνόφυλλα μέσα στα καλάθια και τις κουρούπες που φυλάνε τα σίκα και τις σταφίδες για να τα αρωματίζουν και να μην πιάσουν σκουλίκια. Πολλοί χωρικοί πλένουν τα ζώα τους το καλοκαίρι με νερό που έβρασαν δαφνόφυλλα για να μην το πλησιάζουν αλογόμυγες. Ο χυλός των φύλλων χρησιμοποιείται σε πολλά χωριά μαζί με αλεύρι από ρεβίθια στο ζύμωμα του εφτάζυμου ψωμιού. Το εκχύλισμα και το λάδι φύλλων δάφνης χρησιμοποιείται σαν φυσικό άρωμα σε βερμούτ, παγωτά, γλυκά, προϊόντα αρτοπίας, κονσέρβες κρέατος και σούπες, ζυμαρικά και σε ζαχαρωτά και τσίχλες. Για τον έρπιτα παίρνετε χυμό από κοπανισμένους σπόρους δάφνης και με αυτόν κάνετε επαλήψεις πάνω στο δέρμα όπου χρειάζεται. Τα φύλλα της δάφνης λιωμένα σε κατάπλασμα ωφελούν αν υπάρχουν τσιμπήματα από σφίτες και μέλισσες, ενώ με τον ίδιο τρόπο μπορούν να καταπραίνουν και κάθε φλεγμονή. 2-3 ώρες πριν λουστείτε, κάντε στα μαλλιά μασάζ με δαφνόλαδο για να δυναμώσουν. Για τον βήχα βάλτε σε κατσαρολάκι 2 ποτήρια τσαγιού νερό και προσθέστε 7 φύλλα δάφνης και 7 κουταλιές σούπας ζάχαρη. Αφήστε να βράσει μέχρι να μείνει το μισό. Όταν κρυώσει, το στραγγίζετε και πίνετε από 1 κουταλιά της σούπας 4 φορές την ημέρα. Την τελευταία κουταλιά την πίνετε πριν πάτε για ύπνο. Οι καρποί της δάφνης χρησιμοποιούνται για διακοπή εγκυμοσύνης. Σε μεγάλες δόσεις, τα δαφνόφυλλα προκαλούν εμετό. Το δαφνόλαδο που θα χρησιμοποιηθεί σκέτο σε επαλήψεις θα προκαλέσει κοκκινίλες και εγκάβματα στο δέρμα. Αν πιείτε σταγόνες δαφνόλαδο, ενδέχεται να πάθετε ναυτία, εμετούς, κολικούς ή και εγκάβματα στο γαστρικό γλενογόνο. Μπορείτε να έχετε μια μεγάλη γλάστρα με δάφνη στο μπαλκόνι, τη βεράντα ή τον κήπο, μιας και το φυτό είναι όμορφο και διακοσμητικό. Δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη περιποίηση, απλά δεν πρέπει να αφήνετε να ξεραίνετε το χώμα. Τα φύλλα έχουν δυνατό άρωμα που διώχνει ψήρες, σκόρο, ακάρεα και μπορείτε να τα βάλετε στο ντουλάπι με τα ρούχα ή τα τρόφιμα για να μην μαζεύονται μαμούνια ή σκόρο αν πρόκειται για ρούχα. Ένα κλαδάκι δάφνης που θα τοποθετηθεί κάτω από το νεροχύτη ή το πατάρι θα αποθήσει κατσαρίδες και τροκτικά. Αν πρόκειται για υπόγειο θα χρειαστούν περισσότερα κλαριά ανάλογα με το εμβαδόν του υπογείου χώρου. Μπορείτε να ξεράνετε τα φύλλα για μελλοντική χρήση σε σκοτεινό μέρος για να μην χάσουν το χρώμα τους. Τα ξεραμένα φύλλα έχουν πιο δυνατό άρωμα από τα φρέσκα. Αποφύγετε τα δαφνοκούκουτσα γιατί είναι τοξικά. Προκαταλήψεις. Η δάφνη συμβολίζει τη μανδύα.
Στην ελληνική μυθολογία, η Δάφνη ήταν μια πανέμορφη νύμφη, κόρη ενός ποταμού, του Ποινιού ή του Λάδανα και της γης, τότε που οι άνθρωποι προσωποποιούσαν τη γη ως γυναίκα του ουρανού. Λέγεται πως την ερωτεύτηκε ο Απόλλωνας και άρχισε να την κυνηγά στα δάση. Όταν την πλησίασε πολύ, η ωραία νύμφη παρακάλεσε τον πατέρα της να την προστατεύσει, προκειμένου να διατηρήσει την αγνότητά της. Και εκείνος τη μεταμόρφωσε σε δέντρο. Σε ένα αρχαίο ψηφίδωτο της Κύπρου εικονίζεται η Δάφνη την ώρα που αρχίζουν να βγαίνουν τα κλαδιά από το κορμί της. Φαίνεται πως ο Θεός αγάπησε και το δέντρο. Έπληξε στεφάνι με τα κλαδιά του δέντρου και το φόρεσε στο κεφάλι του. Οι άνθρωποι έδωσαν σαν δεύτερο όνομα στον Απόλλωνα το όνομα της Δάφνης. Τον λάτρεψαν ως Απόλλωνα Δαφνίτη. Μια και ήταν ο ίδιος Θεός των καθαρμών, οι ιερείς του χρησιμοποιούσαν τη Δάφνη ως υλικό καθαρισμού. Ο Βράχος, ένας μάντης του Απόλλωνα, ράντισε τον κόσμο με κλαδιά Δάφνης και απάλαξε από λοιμό τους Μιλησίους. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.